επισκέφτηκε τις πρωινές ώρες της Πέμπτης το Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο Αλεξανδρούπολης στο πλαίσιο των προεκλογικών επισκέψεων. Το κλιμάκιο αποτελούνταν από δύο υποψηφίους βουλευτές, τον Στέλιο Παναγούτσο και τη Δροσιά Μουλατίδου, τον γραμματέα του ΠΑΣΟΚ Κίνημα Αλλαγής στον Εύρο Γιάννη Αρχοντάκη, ενώ μαζί τους ήταν και το μέλος του Συλλόγου Εργαζομένων του Πανεπιστημιακού Γενικού Νοσοκομείου Αλεξανδρούπολης, Χριστόδουλος Μεντίζης. Σήμερα ολοκληρώνεται και επίσημα η προεκλογική περίοδος εν ώψη των εκλογών. Θεωρούμε αναγκαίο και είναι στις προτεραιότητάς μας το Εθνικό Σύστημα Υγείας, οπότε αποφασίσαμε να κλείσουμε αυτή την προεκλογική περίοδο με μια επίσημη θεσμική επίσκεψη στο Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο Αλεξανδρούπολης. Ένα νοσοκομείο που αντιμετωπίζει πολλά προβλήματα και σε προσωπικό και σε υλικοτεχνικό υλικό. Έχουμε την δυνατότητα να βρεθούμε με εργαζομένους, με τις διευθύνσεις των κλινικών αλλά και με τη διοίκηση του νοσοκομείου, έτσι ώστε να γίνει ακόμη μία καταγραφή των προβλημάτων του νοσοκομείου, έτσι ώστε την επόμενη μέρα, στην επόμενη βουλή που θα διαμορφωθεί, όπως έχουμε πει εδώ και πάρα πολύ καιρό, επειδή είναι η προτεραιότητά μας το Εθνικό Σύστημα Υγείας και να το στηρίξουμε, αυτή η καταγραφή να μπορέσει να προωθηθεί και σε κεντρικό επίπεδο. Η επίσκεψή τους περιλάμβανε επίσκεψη στο διοικητή του νοσοκομείου, στην διοικητική υπηρεσία καθώς και στη νοσηλευτική και τεχνική υπηρεσία, στους χώρους αιματισμού καθώς και σε άλλους χώρους του νοσοκομείου. Θα πρέπει να